παραμονή της επαιτίου μας ειδοποίησε ο τότε αστυνομικός διευθυντής Αθηνών, ο κύριος Λάος, ότι θέλει να μας δει στο σπίτι του ο Υπουργός Δημόσιας Τάξης. Υπουργός Δημόσιας Τάξης τότε ήταν ο Δημήτρης Ζαβάκης, κυβέρνηση Ράλη. Πράγματι λοιπόν, με τον Χρήστο Παπουτσί, σε μια προχωρημένη ώρα της ημέρας, πήγαμε στο σπίτι του. Έχω την εικόνα μπροστά μου. Θυμάμαι γιατί μου έκανε εντύπωση, μας υποδέχθηκε με τις μπιζάμες του και μια robe de chambre. Η ίδια η πρωτοβουλία του έχει την αξία της. Εμείς ήμασταν παιδιά τότε, έτσι. Δηλαδή 2-3 η ώρα τα ξημερώματα σε δεχτεί στο σπίτι του Υπουργού Δημόσιας Τάξης, ο οποίος μας είπε: σας εξορκίζω, μην κάνετε πορεία πέρα από τη Βουλή, γιατί, σας το λέω ευθέως, δεν ελέγχω την αστυνομία και φοβάμαι ότι θα έχουμε ανεξέλεκτα επεισόδια. Ο παλιός καυγάς του 1974, ποια μέρα θα γίνει πορεία, επαναλαμβάνεται το 1980 με άλλο επαναστατικό δίλημμα. Μέχρι πού θα φτάσει η πορεία? Η πλειοψήφια ΦΕ έχει αποφασίσει η πορεία να σταματήσει στη Βουλή. Οι ριζοσπαστικές μειοψηφίες όμως, στο όνομα του πνεύματος του Πολυτεχνείου, αποφασίζουν να συγκρουστούν με την αστυνομία για να φτάσουν ως την Αμερικανική πρεσβεία. Είναι η πρώτη φορά που σε συνεδρίαση του Κεντρικού Συμβούλου της ΕΦΕ η μειοψηφία, παρόλο που είμαστε 3 άτομα, πήρε την πολιτική ευθύνη να καλέσει πορεία και να σπάσει την απαγόρευση της πλειοψηφίας. Δεν μπορούσαμε να φανταστούμε αυτό που έγινε. Δηλαδή μια τέτοιας έκτασης και τέτοιας βίας στρατιωτικού τύπου επιχείρηση ενάντια σε μια διαδήλωση η οποία ήταν διαδήλωση 20.000 ανθρώπων. Πορευτήκαμε, φτάσαμε στο Σύνταγμα και μπροστά στα λουλουδάδικα μας είχαν αποκλείσει τα μάτια, αστυνομικές δυνάμεις. Εκεί λοιπόν έγινε η σύγκρουση στην προσπάθεια να σπάσουμε τον αστυνομικό κλειό και να συνεχίσουμε στην Αμερικάνικη πρεσβεία. Ευνηδιαστήκαμε από την αγριότητα της αντεπίθεσης των ΜΑΤ. Χτυπάνε τους διαδηλωτές με όση δύναμη μπορούν στο κεφάλι. Βλέπουμε συνεχώς ανθρώπους με ματωμένα πρόσωπα να γυρίζουν πίσω. Έχουμε τραυματισμούς κτλ. Στα προπήλαια ακριβώς δώσαμε τα χέρια, καληνύχτα, Ιάκωβε να πας στο σπίτι σου. Προμηνύονται βία επεισόδια, καλό είναι να μείνεις μέσα γιατί δεν ξέρεις την Αθήνα, δεν ξέρεις τους δρόμους και έχουμε να κάνουμε με μια αστυνομία και με ένα σύστημα που λειτουργεί πολύ διαφορετικά από ό,τι στην Κύπρο. Ακριβώς μπροστά στα προπήλαια χωρίσαμε. Η ώρα, θα σας γελάσω, ήταν μετά τις 10 το βράδυ. Τώρα ήτανε 10 και μισή, δεν ξέρω. Εκεί είναι η τελευταία φορά που εγώ είδα τον Ιάκωβο ζωντανό. Ήμουν εδώ που παίρνετε συνέντευξη στα προπήλαια και βρίσκω ένα φίλο μου από την Κύπρο, τον Κουμί. Ένα εκπληκτικό παιδί. Και είχε έρθει και όταν μου λέει πώς εδώ, μου λέει έχω 3 μήνες που γράφτηκα αστυνομική. Η γυναίκα του η Μαρία δούλευε σε ένα βιβλιοπωλείο φίλου μου. Πότε θα δώσουμε ραντεβού? Λέει πάω να δω τι γίνεται μέχρι το Σύνταγμα, αύριο έχουμε ραντεβού να τα πούμε. Και εγώ πήγα στο ραντεβού και στο δρόμο είδα τις εφημερίδες που δεν αναγνώρισα το πρόσωπό του. Ο Ιάκωβος Κουμής, 26 ετών, φοιτητής από την Κύπρο, σκοτώθηκε εκείνο το βράδυ στην πλατεία Συντάγματος. Απέναντί μας ήταν τα τραπεζάκια του παλιού καφενείου του Αντωνιάδη. Το Σύνταγμα δεν ήταν όπως είναι τώρα. Και βλέπουμε κάποιον να κάθεται μόνος του. Και το σχολιάσαμε, λέμε καλά τουρίστας είναι αυτός. Τι είναι αυτός που δεν κουνιέται εκεί πέρα? Δεν βλέπει ότι γίνεται χάμος στο ίσωμα. Ήταν μακριά, δεν μπορούσα να τον διακρίνω όταν ο Ιάκωβος, θα το είχα γλιτώσει. Και ξαφνικά από πίσω του, πίσω από τα δέντρα, εμφανίζεται μια ομάδα 7-8 αστυνομικών, οι οποίοι του κάνουν επίθεση. Και την ώρα που φτάνουν από πίσω του και το παίρνει χαμπάρι, την ώρα που πάει αυτό να σηκωθεί για να φύγει, το γκλόπ κατεβαίνει στο κεφάλι του.